να δούμε. Βγάζει ο Μιάνκο προς τη γλή. Φάουλ. Πάτησε τουλάχιστον στην μπάλα. Φάουλ με το οποίο βρέθηκε ο Κακιούζης. Να δούμε, 78-80-15 δευτερόλεπτα μέχρι το τέλος. Αν ο Μιάνες στο πει στη μια βολή, ο Άρης έχει την πιθανότητα έστω με τρίποντο να πάει το παιχνίδι στην παράταση. Ο Μιάν βέβαια επί σειρά ετών είναι από τους καλύτερους σουτέρ στο τελικό πρωτάθλημα. Αστοχή όμως τώρα στην βολή. 78-80. Για να δούμε στη δεύτερη τι θα γίνει. Ο Μιάν είναι εύστοχος. 78-81 στα 15. Στίρσον κατεβάζει. Τι θα πάρει τελευταία προσπάθεια. Στίρσον. Κρατάει ο Στίρσον. Κλείνεται. Κλάρκ στη γωνία. Κλάρκ κλείνεται φάουλ. Έταξε την μπάλα. Κλάρκ μπήκε βέβαια, αλλά φάουλ στα 6 δευτερόλεπτα. Δεν είναι αυτό που ήθελε ο Αντρέα Μάτσο βέβαια. Και τώρα ο Άρης θα πάει στις βολές και αναγκαστικά μετά θα κάνει φάουλ. Βάζει μέσα και το Σκορδέλη τώρα για να παλέψει το επιθετικό rebound ο Αντρέα Ματσόν. Να διεκδικήσει κάποιο επιθετικό rebound. Κλάκ έτοιμος στις βολές. Άστοχος στην πρώτη. 58-81, άστοχος στην πρώτη ο Κίλι Κλάρκ. Για τη δεύτερη, εύστοχος, 79-81, αμέσως φάουλ από το Χατζεβρέτα, 5,8 ακόμα απομένουν. Από Κλάρκ για τις δύο βολές θα ήταν καλύτερα. Πάλι με το τρίποντο την παράταση, παρά δύο βολές έχουμε για τον Γκριν. Ο οποίος πρέπει να ψάξει και τις δύο. Όλα τελειώσαν εδώ, πολύ δύσκολα γυρίσει το Άρης, Χατζεβρέτας. Το μπάσιμο στη γωνία στο ρίξασο για 3. Εύστοχος